Η Ελληνική Εταιρεία Προστασίας Αυτιστικών Ατόμων Παράρτημα Υπήρου, σε συνεργασία με την Περιφέρεια Υπήρου, στα πλαίσια της Παγκόσμιας Ημέρας για τον Αυτισμό, διοργανώνουν ημερίδα με θέμα η διαχείριση των αυτιστικών ατόμων από τα σώματα ασφαλείας. Η ημερίδα θα γίνει την Κυριακή από τις 10.30 έως τις 2 στην αίθουσα της ΕΗΜ. Ο πρόεδρος του παραρτήματος, Χρήστος Θέμος, η κυρία Γιούλα Μητροκώστα από πλευράς της Περιφέρειας, καθώς επίσης και η Δέσποινα Καμπούρη, αναφέρθηκαν στις δράσεις τις οποίες διοργανώνουν με σκοπό να βελτιωθεί η καθημερινότητα των ατόμων με αυτισμό, αλλά και να κοινωνικοποιηθούν τα άτομα με αυτισμό. Μάλιστα, ο κύριος Θέμος κάλεσε τους ανθρώπους των σωμάτων ασφαλείας να συμμετάσχουν στην ημερίδα, καθώς μέσα από αυτή τη διαδικασία θα μπορέσουν να δουν πώς θα διαχειριστούν τα άτομα με αυτισμό κάτω από ιδιαίτερες συνθήκες και καταστάσεις. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα για τον αυτισμό, η Ελληνική Εταιρεία Προστασίας Αυτιστικών Ατόμων με το παράρτημά της στην Ήπειρο συνδιοργανώνει με την Περιφέρεια Ήπειρου ημερίδα με θέμα σώματα ασφαλείας και αυτισμός. Η διαχείριση των αυτιστικών ατόμων από τα σώματα ασφαλείας. Είναι μια σημαντική ημερίδα η οποία θα βοηθήσει στη διαχείριση των ατόμων από τα σώματα ασφαλείας, το στρατό και γέννησε δύσκολες περιστάσεις που μπορεί να εμπλακεί ένα άτομο με αυτισμό. Είναι σημαντικό γιατί δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Προσπαθήσαμε και τα καταφέραμε να την κάνουμε αυτή την ημερίδα. Θα βοηθήσει και θα κάνει πιο εύκολο το έργο των ανθρώπων αυτών. Θα βοηθήσει τα άτομα με αυτισμό να μην βρίσκονται σε δυσμενείς καταστάσεις και σε δύσκολες περιπτώσεις. Και έτσι προσκαλούμε τους γονείς, τους ειδικούς, μα πάνω απ' όλα το προσωπικό των σωμάτων ασφαλείας να παρευρεθεί, γιατί έτσι πιστεύουμε ότι θα είναι καλύτερο και για τα παιδιά μας και για αυτούς και θα κάνει πιο εύκολο το έργο τους. Με την παραχώρηση από τον Περιφερειάρχη σε ένα χώρο στα Καρδαμίτσια, όπου εκεί έχουν παραχωρηθεί και χώροι για άλλες δράσεις και δομές, έχει φτιαχτεί λοιπόν αυτό το παράρτημα της Εταιρείας Προστασίας Παιδιών με Αυτισμό και όχι μόνο. Και φτάσαμε σε μια ευτυχή κατάληξη τώρα να μπορέσουμε να κάνουμε και την πρώτη εκδήλωση, έτσι ώστε να κάνουμε κοινωνούς και τους συμπολίτες μας πάνω στο μεγάλο αυτό θέμα του αυτισμού. Ένα θέμα το οποίο έχει πολλές παραμέτρους, ταλαιπωρεί πάρα πολλά άτομα, τις οικογένειές τους, και είναι αλήθεια ότι τα άτομα αυτά έχουν προβλήματα στην επικοινωνία, στις κοινωνικές δεξιότητες, στην αντίληψη. Και εκείνο που εμείς θέλουμε να τονίσουμε ως Περιφέρεια αλλά και ως πολίτες όλοι και με τη βοήθεια εδώ του κυρίου Θέμου, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της δομής αυτής, θέλουμε τα άτομα αυτά πραγματικά να τα έχουμε κοινωνικοποιημένα, να τα εντάξουμε στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο μέσα από τη βοήθεια εξειδικευμένων επιστημόνων, κοινωνικών λειτουργών, λογοθεραπευτών, της ιατρικής κοινότητας των νοσοκομείων μας, όλοι με μια μεγάλη συνεργασία να μπορέσουμε να τους παρέχουμε ό,τι πιο καλύτερο μπορούμε. Μπορούν να αναπτύξουν άλλες ικανότητες και δεξιότητες, και σίγουρα εκείνο που πρέπει να εστιάσουμε είναι στην όσο το δυνατόν μεγαλύτερη προσπάθεια στην αντίληψη, στην επικοινωνία και στις ευρύτερες κοινωνικές δεξιότητες. Η Περιφέρεια Ηπείρου, ο Περιφερειάρχης και όλοι εμείς είμαστε δίπλα σε όλες τις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες και πολύ δε μάλλον περισσότερο στα άτομα αυτά τα οποία έχουν κάποιο θέμα με μια ιδιαίτερη μια αναπηρία που τα ταλαιπωρεί. Συνεργαζόμαστε διαχρονικά βεβαίως με όλους τους φορείς που παρέχουν κοινωνική μέρημνα σε άτομα με ειδικές κατηγορίες και άτομα με ειδικές ανάγκες. Ειδικότερα με το παράρτημα της Εταιρείας Προστασίας Αυτιστικών Ατόμων στην περιοχή μας έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία εδώ και πολλά χρόνια και με τη ΖΙΤΣΑ που έχει στηθεί εδώ και πολλά χρόνια και παρέχει κλειστή φροντίδα σε 12 άτομα με αυτισμό. Για την ανοιχτή φροντίδα, όπως προανέφερε και η κυρία Μητροκώστα, πέρυσι αδειοδοτήσαμε έναν χώρο που παραχώρησε η Περιφέρεια και με εξοπλίστηκε και στήθηκε με πολύ μεράκι από τον τοπικό σύλλογο εδώ και τον κύριο Θέμο σαν πρόεδρο. Πρόκειται για ένα ΚΔΑΠ ΜΕΑ που αφορά ένα ημερήσιο πρόγραμμα. Και στοχεύουμε βέβαια και στη δημιουργία ενός κέντρου ημέρας, το οποίο έχει μπει στον περιφερειακό σχεδιασμό και προσπαθούμε να το κάνουμε, να πάρει σάρκα και οστά μέσα από τα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Εμείς είμαστε δίπλα. Δυστυχώς, ενώ άλλα προβλήματα που αφορούν αναπτυξιακές δυσκολίες έχουν μειωθεί σε ποσοστά τα τελευταία χρόνια, ο αυτισμός παγκόσμια έχει μία αύξηση και αυτό είναι πάρα πολύ δυσάρεστο βέβαια, αλλά ο τρόπος να αντιμετωπιστεί είναι να είμαστε όλοι συμμέτοχοι σε αυτό.